Χαίρετε κυρίες και κύριοι, Άντρε εδώ και σήμερα θα σας δείξω για το Clairvoyance. Θα δούμε ένα μικρό στιγμιότυπο που θα εξηγεί πού μπορεί να χρησιμεύσει. Καταρχάς, το Clairvoyance, οι πιο πολλοί το λένε CV, γιατί μια συντομία, να το πούμε πιο γρήγορα, είναι πολύ χρήσιμο σε πολλές περιπτώσεις. Όχι κυρίως, πρέπει να το παίρνει κάθε support, δηλαδή Soraka, Janna, Luxana κτλ. ε, Μπορεί να φανεί πολύ χρήσιμο σε ορισμένες στιγμές. Παράδειγμα, άμα είμαστε στο brush, στα χόρτα δηλαδή, ή ένας αντίπαλος στα χόρτα και είναι παράδειγμα με ένα hit και είμαστε κι εμείς με 2 hit. Δηλαδή, εμείς είμαστε με 100 HP και αυτός είναι με 50 HP. Και κάνουμε CV πάνω στα χόρτα, εμείς θα μπορούμε να δούμε στα χόρτα και να τον βαρέσουμε. Με αποτέλεσμα να το σκοτώσουμε. Ενώ σε περίπτωση που δεν το είχαμε κάνει, υπήρχε περίπτωση μέχρι να πάμε στα χόρτα, ο αντίπαλος άμα ήταν range να μας έτρωγε. Καταλαβαίνετε τη διαφορά. Για να δούμε τώρα το replay. Λοιπόν, θα δούμε το CV εν δράση. Λοιπόν, έχω όλα. Φυγαίνει το CV από τον Δημήτρη Σέλ που παίζει Σοράκα. Ο Μπραντ είναι εκεί πέρα. Οπότε δεν μπορεί να φύγει ούτε από εδώ ούτε από εδώ. Καθώς βλέπουμε τι γίνεται. Ξεκινάει, γίνεται spray. Πάμε. Ανοίγει το κόσμο πλέον πολύ αργά. Άμα δεν έχει γίνει το CV, θα μπορούσε να έχει βγει από την αρχή από εδώ και να έχει φύγει από εδώ και να πήγαινε από εδώ. Καταλαβαίνετε πόσο χρήσιμο είναι το CV. Γιατί θα πρέπει να το υποτιμάτε. Είναι κάτι πολύ χρήσιμο. Μπορεί να σταματήσει ένα team fight, μπορεί παράδειγμα να γίνει στον Άσορ και να στυλάρετε τον Άσορ, να δείτε πόσο είναι και να κάνει μια Λουξάνα παράδειγμα ult και να τον φάει. Ή χιλιάδε πράγματα. Το CV είναι πολύ χρήσιμο και θα πρέπει κάθε φορά το support της ομάδας να παίρνει CV. Και τώρα ερωτήσεις του κοινού. Με ρωτήσετε να σας πω ένα build για τη Luxana. Gameplay ίσως θα κάνω πιο μετά, πάντως build θα σας πω τώρα σίγουρα. Λοιπόν, εγώ αυτό το build που προτείνω είναι for Doran's Ring Rush. Κλέψουμε από StarCraft φυσικά ο τίτλος. Λοιπόν, και πώς θα ξεκινάει. Ξεκινάτε με ένα Doran's Ring. Στη συνέχεια, μόλις επιστρέψετε τη δεύτερη φορά, παίρνετε μπότα και μετά άλλα 3 Doran's Ring. Στη συνέχεια, κάνετε upgrade την μπότα. Είσαι Mercury, είσαι Ninja Town B, είσαι Sorcery Shoes, ανάλογα τι θέλετε, και στη συνέχεια βγάζετε Rabadons. Τέλος, πουλάτε σιγά σιγά το Doran's Ring και βγάζετε άλλα seasonal item. Παράδειγμα, άμα οι αντίπαλοι έχουν πολλούς Epiures, βγάζετε Abyssals. Άμα έχουν οι άλλοι πολλά tank, Deathfire Grasp. Και άμα έχουν πολλούς Eldires, στον Aegis Ring. Αυτά για σήμερα, ήταν το LOL Tip, ήμουν ο Archmage, γεια σας. Ναι, και περιμένω thumbs up και comment. Γεια σας.